Ακριλική μαρκαδόρη. Η απόλυτη επιλογή αν αγαπάς τη ζωγραφική. Γράφουν παντού. Υπέροχες αποχρώσεις, έντονα χρώματα, ακόμα και σε μαύρο. Αλήθεια. Οι ακριλικοί αργούν να στεγνώσουν, αλλά είναι αδιάβροχοι και ανθεκτικοί. Το χρώμα μένει για πάντα. Ο εικαστικός σου ίστρος μπορεί να βγει σε κούπες, τοίχους, φάσματα, καμβά, παντού. Στο Mind the Book, αλλά και στο e-shop μας, τα έχουμε όλα. Ουχούχου. Σας δείχνω διάφορες επιλογές. 30 νομίζω είναι αποχρώσεις και λεπτός για τα περιγράμματα, χοντρός για τα γεμίσματα. Εδώ έχουμε 24 αποχρώσεις, μπρας, πάρα πολύ έντονο. Σούπερ ντουπεράκι. Λοιπόν, εντάξει, είναι τρομερό. Οι αποχρήσεις του πολύ ζωντανές. Έχει λεπτούς χοντρούς αποχρώσεις, όπως βλέπετε, πάρα πολύ ζωντανά χρώματα. Αυτή η κατηγορία έχει και μεμονωμένα. Μπορείς να πάρεις ένα-ένα τα χρώματα να κάνεις τη δική σου συλλογή. Γράφουν παντού. Μια τρέλα. Ζωγραφική και τρέλα.